Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος από την βιοτεχνία επίπλων Soccer Design για το project Επιπλάκια. Σήμερα, στο πρώτο μας βιντεάκι, θα φτιάξουμε ένα τραπέζι μέσης, ένα τραπέζι σαλονιού με τίτλο Step 1, μιας και είναι το πρώτο μας βήμα. Οι εξωτερικές διαστάσεις του τραπεζιού μας θα είναι 1,20x80x45 εκατοστά ύψος. Ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε την κατασκευή μας. Θα χρειαστούμε αρχικά δύο ορθοστάτες. Οι δύο ορθοστάτες αυτοί θα έχουν τις διαστάσεις 80 επί 1,6 επί 43, μιας και το τελικό μας ύψος στο τραπέζι του σαλονιού θέλουμε να είναι 45 εκατοστά. Ξεκινάμε λοιπόν με τους δύο ορθοστάτες, τους οποίους τους υψώνουμε. Έχουν πάχους 1,6 και μπορεί να είναι μια μελαμίνη η οποία θα είναι της αρεσκίας μας. Στη συνέχεια θα δημιουργήσω ένα τελάρο το οποίο θα ενώσει τους δύο ορθοστάτες όπως και τα καπάκια. Το τραπέζι μας έχει δύο επιφάνειες. Μία επιφάνεια η οποία θα είναι στο κάτω μέρος και μία επιφάνεια η οποία θα είναι στο επάνω μέρος. Για να δέσω όλη αυτή την κατασκευή θα δημιουργήσω δύο τελάρα. Ένα τελάρο θα είναι στη βάση και ένα τελάρο θα είναι στο επάνω μέρος. Ένα τελάρο θα συγκρατεί την κάτω επιφάνεια και ένα τελάρο θα συγκρατεί την επάνω επιφάνεια. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το τελάρο. Αντιγράφω τις δύο τραβέρσες και συνέχεια θα ενώσουμε με ακόμα δύο, οι οποίες θα μας φτιάξουν ένα κουτί. Αυτό το κουτί μπορεί να ενωθεί με βίδες 3,5-50, 3,5 χιλιοστά πάχους και 50 χιλιοστών μήκους. Δεν θα είναι εμφανής γιατί τα σημεία τα οποία θα φαίνονται θα είναι καλυμμένα με ταινία PVC. Όπως είπαμε, η κατασκευή μας φτιάχνεται από μελαμίνη πάχους 1,6. Πάμε λοιπόν να στήσουμε σιγά σιγά τον σκελετό. Αντιγράφουμε ακόμα ένα κομμάτι το οποίο θα είναι από την αριστερή πλευρά του κάτω κουτιού. Θα δέσουμε τον ορθοστάτη μαζί με το κουτί, αφού φρεζάρουμε και τρυπήσουμε τα στοιχεία μαζί με τον ορθοστάτη, με βίδες 4,30, 4 χιλιοστά πάχος και 30 χιλιοστά μήκος. Τα δύο κουτιά, τα δύο πλαίσια αυτά, θα τοποθετηθούν πρόσωπο στην κάτω πλευρά και στην πάνω πλευρά. Στη συνέχεια θα βάλουμε το κάτω καπάκι, το οποίο και θα συνδεθεί μαζί με το πλαίσιο με απλές γωνιές, είτε μεταλλικές είτε με πλαστικές μετάπα. Δεν μας απασχολούν οι βίδες που θα ενώσουν τους δύο σκελετούς του πλαισίου μαζί με τους ορθοστάτες, διότι δεν θα φαίνονται, αλλά μπορούμε να βάλουμε και μικρές τάπες αυτοκόλλητες οι οποίες μπορούν να κρύψουν τις βίδες μας. Πάντα θα δείξουμε και στις κατασκευές μας ότι κάνουμε φρέζες για να κρύψουμε τα κεφάλια από τις βίδες για να μπορούμε να τα καλύψουμε με απλές τάπες αυτοκόλλητες. Τώρα έρθει η ώρα για το καπάκι. Θα δώσω όμως μισό πόντο αέρα αριστερά και δεξιά από το πλαίσιο του σκελετού και έτσι δημιουργώ τους οδηγούς και συνέχεια θα πάρω το καπάκι μου και θα το τοποθετήσω επάνω στην κατασκευή μου. Είναι μια πολύ απλή κατασκευή, στην οποία μπορούν να τα απεξέλθουν ακόμα και πολλοί αρχάριοι. Λοιπόν, και κάπως έτσι φτιάξαμε το τραπεζάκι Step 1. Ελπίζω να σας αρέσει και ελπίζω να το υλοποιήσουμε σύντομα. Εάν σας άρεσε η κατασκευή, γράψτε μου στα σχόλιά σας τις απόψεις σας. Επίσης, θέλω να σας ρωτήσω, εάν ασχολείστε με το ξυλεμπόριο, πόσο μπορεί να κοστίζει αυτή η κατασκευή σαν κόστος υλικών? Εάν ασχολείστε με το εμπόριο, πόσο θα αγοράζατε αυτό το προϊόν σε τιμή χονδρική? Εάν ασχολείστε με την κατασκευή, πόσο πιστεύετε ότι θα σας κόστιζε αυτό το προϊόν? Και αν θα θέλετε να αγοράσετε αυτό το τραπεζάκι σαλονιού, πόσα χρήματα θα ήσασταν διατεθειμένος να πληρώσετε για να το αγοράσετε? Γράψτε μου στα σχόλια τις απόψεις σας και θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ.